Αγαπητοί εργαζόμενοι, φίλες και φίλοι νοσηλευόμενοι, ο λόγος της Εκκλησίας έχει πάντα αξία. Σφυριλατεί συγκινήσεις, καταπραίνει ψυχές, δυναμώνει θελήσεις. Τα λόγια όσων ασκούν εξουσία, όσων έχουν θέσεις ευθύνης, ειδικά αυτήν την εποχή, έχουν μικρή αξία. Γιατί σε αυτούς που βρίσκονται στις συγκεκριμένες θέσεις, δεν αρκούνε μόνο να γίνονται οι διαπιστώσεις, αυτές είναι δουλειά των δημοσιογράφων. Δεν αρκεί να γίνονται μόνο περιγραφές των προβλημάτων, η ανάγκη είναι να υπάρχει ο σχεδιασμός και η υλοποίηση λύσεων. Εδώ τώρα τι είχαμε. Είχαμε ένα σημαντικό πρόβλημα. Το πρόβλημα ήταν η παλαιότητα του στόλου των ασθενοφόρων του Γενικού Νοσοκομείου του Δημοτικού. Η ανάγκη ποια ήταν. Η ανάγκη ήταν να υπάρχει ασφαλής και ποιοτική μεταφορά των ασθενών από και προς το νοσοκομείο του Δημοτικού. Και τι έγινε. Αυτό που έγινε είναι ανέλαβε δράση, συγκεκριμένη, σχεδιασμένη, ο Νομάρχης Εύρου, ο Νίκος Ζαβουνίδης και το Νομαρχιακό Συμβούλιο. Επέλεξαν να ιεραρχήσουν σε προτεραιότητα το συγκεκριμένο ζήτημα της δωρεάς της παραχώρησης ενός δεύτερου ασθενοφόρου στο νοσοκομείο μας, συντόνισε τις υπηρεσίες, πίεσε καταστάσεις, έτσι ώστε σε χρόνο πραγματικά ρεκόρ, γιατί σε αυτούς που ασκούν διοίκηση και ο παράγοντας του χρόνου είναι επίσης μια πολύ σημαντική διάσταση, ήρθε το δεύτερο ασθενοφόρο στο νοσοκομείο μας, δίνοντας μια λύση στο πρόβλημα της μεταφοράς των ασθενών μας και των διακομιδών για πολλά χρόνια από εδώ και πέρα, με ασφαλή και ποιοτικό τρόπο. Κύριε Νομάρχα, εκ μέρους όχι μόνο των εργαζομένων του νοσοκομείου, αλλά θεωρώ του συνόλου των κατοίκων της περιοχής του Βορείου Εύρου, που πλέον θα έχουν την δυνατότητα με ασφάλεια και με ποιότητα να μεταφέρονται από και προς το νοσοκομείο, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω από τα βάθη της καρδιάς μου. Και θα ήθελα, πέρα από τα χρόνια πολλά και τις ευχές κάθε επιτυχία στις προσωπικές σας στοχεύσεις, να σας καλέσω στο βήμα να αναφέρετε τον δικό σας χαιρετισμό, δύο λόγια σας. Είμαι πολύ χαρούμενος σήμερα που μου δίνεται η δυνατότητα μαζί με τους συναδέλφους μου από το Νομαρχιακό Συμβούλιο να παραδώσουμε το δεύτερο ασθενοφόρο σε διάστημα περίπου 2 χρόνων από τότε που διαπιστώσαμε σε μία σύσκεψη που κάναμε εδώ πάνω ότι δεν πάει άλλο, ότι η κατάσταση είναι τραγική, ότι 2 ασθενοφόρα από το 1984 επί αημνής του Γιώργου Γεννηματά προσπαθούσαν να καλύψουν ανάγκες του Βορείου Εύρου σε τεράστιες αποστάσεις από το Ορμένιο μέχρι το Σουφλί και να μεταφέρουν τον κόσμο στο νοσοκομείο του Δημοτικού, στα κέντρα υγείας, στην Αλεξανδρούπολη και όπου αλλού, στη Θεσσαλονίκη και στα έκτακτα περιστατικά. Ένα βράδυ μου τηλεφώνησαν και μου είπαν ότι η αστυνομία, ότι το ασθενοφόρο που μετέφερε τον πατέρα μου στην Αλεξανδρούπολη έμεινε στις σφαίρες. Λοιπόν, αυτό αποτέλεσε και την αφορμή να με τρατάξει πολύ γερά, γιατί και εμείς δεν είναι εύκολο να καταλάβουμε πολλές φορές τις πραγματικές ανάγκες. Και σε εκείνη τη σύσκεψη που κάναμε τότε, προσπαθήσαμε οι δήμαρχοι, οι νομάρχες, όλοι οι εμπλεκόμενοι βουλευτές, να δούμε με ποιον τρόπο μπορούμε να το καλύψουμε. Του Υπουργείου Υγείας απόλυτη αδυναμία. Η διοίκηση του νοσοκομείου ψηλά τα χέρια. Οι Δήμοι δεσμεύτηκαν, τελικά δεν έκαναν τίποτα. Και πήραμε εμείς την απόφαση
παρά το γεγονός ότι δεν ήταν δικιά μας υπόθεση. Και το πρώτο πράγμα που είχαμε να αντιμετωπίσουμε ήταν αυτό, ότι δεν ήταν επιλέξιμη δαπάνη. Δεν είχαμε καμιά δουλειά να αγοράζουμε στενοφόρα τα οποία θα δωρίζουμε κιόλας στο νοσοκομείο. Αλλού παπά Ευαγγέλιο είναι η ιστορία της λειτουργίας του νοσοκομείου, της προμήθειας και ό,τι άλλο. Παρόλα αυτά, επειδή ακριβώς υπήρξε αυτή η ομοθυμή απόφαση, η ομοφωνία του Νομαρχιακού Συμβουλίου. Και εδώ θέλω να ευχαριστήσω πραγματικά όλους τους συναδέλφους. Θέλω να ευχαριστήσω τον Στέφανο τον Σπάση, που ήταν επικεφαλής, και έτσι είναι ευκαιρία να πω ότι πόσο τον τιμώ αυτόν τον άνθρωπο σαν κύριο, σαν προχθές που το είπα και στον Νομαρχιακό, Κάπα Κεφαλαίο. Τον Παρασκευά, τον Πατσουρίδη, τον Αντιπρόεδρο του Νομαρχιακού Συμβουλίου και εκλεγμένο δήμαρχο πλέον αυτής της πόλης, που πιστεύω ότι τα στενοφόρα θα τα πολλαπλασιάσει και ό,τι άλλο χρειαστεί. Έτσι θα σταθεί δίπλα σε αυτή την ιστορία, γιατί υπάρχει ένα κράτος που δυστυχώς είναι ανερμάτιστο και σε αυτή την περίοδο. Ως η τοπική κοινωνία, οι τοπικές αρχές, παρά το ότι δεν έχουν αρμοδιότητα, έχουν τις δυνατότητες πολλές να σταθούν και να στηρίξουν. Έτσι λοιπόν, ο Δόδος ο Κουκουσκίδης, ο Κώστας ο Ιωαννάκης, ο Γιάννης Παπαϊωάννου, η Ουρανία, η Μαυρίδου, όλοι αυτοί που σε συνεργασία, ιδιαίτερη τότε εκείνη την εποχή με τον Κώστα τον Βαφιάδη, όπου τόνισε αυτή την ανάγκη, μαζί και οι γιατροί, μαζί και το παραϊατρικό προσωπικό, θέλω να σας ευχηθώ όλους χρόνια πολλά, υγεία από αυτό το χώρο που βρισκόμαστε ιδιαίτερα. Ακούω και εγώ σαν πολίτης, και σαν νομάρχης, αλλά και σαν πολίτης, ότι γίνεται μια δουλειά. Μια σημαντική δουλειά εδώ στο σχολείο. Ο αξονικός δούλεψε. Η παιδιατρική ετοιμάζεται. Οι γιατροί στηρίζουν με νύχια και με δόντια. Αυτό που έχει δημιουργηθεί αυτό το τελευταίο διάστημα είναι πολύ σημαντικό. Θα μου πείτε, τι το λες. Μα δύσκολα ήταν και τότε, δύσκολα και τώρα. Γιατί δεν γίνονταν τότε και γίνονται τώρα. Και δεν κάνω πολιτική. Και το λέω αυτό γιατί έχει να κάνει με τα πρόσωπα. Έχει πολύ σημασία ποια πρόσωπα παίρνουν την ιστορία πάνω τους. Και είναι αλήθεια ότι εκείνο το διάστημα με τον Κώστα Βαφιάδη, που ένα διάστημα έκανε χρέη, τι έκανε, δεν υπήρχε διοίκηση κλπ. Πραγματικά προσπαθούσαμε να λύσουμε απίθανα πράγματα, άλυτα πράγματα, χωρίς να έχει και την αρμοδιότητα που έπρεπε να έχει. Έτσι λοιπόν, εγώ χαίρομαι πραγματικά που ο φίλος μου ο Δημήτρης Λαζόπουλος σε αυτό το χώρο, σε ένα πολύ κρίσιμο νοσοκομείο, δίνει τις εξετάσεις του και μέχρι τώρα φαίνεται ότι τι. Παίρνει άριστα. Έτσι λοιπόν, από όλους εμάς εξαρτάται από την καλή πορεία. Δύσκολες συνθήκες πάντα θα υπάρχουν. Δεν αφορά την πορεία. Όμως και οι άνθρωποι είναι αυτοί που κάνουν τις μεγάλες ανατροπές. Όταν λοιπόν έχουμε ένα σεβασμιότατο, που αυτό δεν το λέω ούτε να το αποκολακέψω ούτε τίποτα, δεν κοιμάται μέρα νύχτα, έχει, μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, δεν έχει αφήσει χωριαδάκι, χωριό για χωριό, εκκλησιά για εκκλησιά, άνθρωπο για άνθρωπο, να τον προσεγγίσει, να τον πλησιάσει, να του μιλήσει. Όταν έχεις ένα τέτοιο πνευματικό ηγέτη, όταν έχεις γύρω σου στελέχη ικανά, αυτά μπορούν να απογειώσουν μια κοινωνία και να δώσουν λύσεις στα προβλήματα. Όπως μπορεί να ήταν μικρά τα προβλήματα, τα ιστορικά δεν κοστίζουν πολύ. Άλλοι το όμως το πρόβλημα για να βρεθούν αυτά τα λεφτά, τα 100 τόσα χιλιάρικα για να μπορέσουν να πάρουν τα ιστορικά και να περάσουν τις αποφάσεις της γραφειοκρατίας. Και πάλι εύχομαι χρόνια πολλά υγεία σε όλο τον κόσμο.